καλείται στο βήμα εκ μέρους της κοινοβουλευτικής ομάδας του κινήματος ο συναγωνιστής Παναγιώτα Ρωσιλίας. Λαός, στράτος, εθνικισμός! Όταν πέρσι τέλη Σεπτεμβρίου οι διεστραμμένοι εγκέφαλοι οργάνωσαν αυτές τις χολιγουδιανές συλλήψεις, τις πολιτικές διώξεις, νόμιζαν ότι θα μας τελειώσουν. Έτσι έλεγαν. Φέτος κάνουμε την καθιερωμένη εκδήλωση τιμής και μνήμης για τους ήρωες, για τον Λεωνίδα, τους 300, τους 700 και τους ήρωες Έλληνες, και βλέπω διπλάσιες τοπικές από πέρσι. Χιλιάδες κόσμου εδώ. Βλέπω ευρωβουλευτές να έχουμε κλέξει. Δεκάδες περιφερειακούς σύμβουλους σε όλη την Ελλάδα. Δημοτικούς σύμβουλους στην Αττική και αλλού. Είδαμε στις εκλογές που έγιναν πριν από δύο μήνες, στις ευρωεκλογές, η Χρυσή Αυγή να είναι το μοναδικό κόμμα που ανέβασε τα ποσοστά της. Και σε πραγματικά νούμερα, σε ψήφους και σε ποσοστά. Όταν όλοι οι υπόλοιποι είχαν αποπτώσει έως καθίζηση. Δεν κατάφεραν τίποτα. Παρότι όπως και τότε, έτσι και τώρα είμαστε γεμάτοι από βαρβάρους οι οποίοι πολιορκούν στην κυριολεξία την πατρίδα μας, βρίσκονται εντός των πυλών, όπως και τότε που υπήρχε εφιάλτης, έτσι και τώρα, μόνο που οι εφιάλτες είναι πάρα πολλοί πια, είναι αμέτρητοι σε αυτή τη χώρα, έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Αλλά υπάρχουν και 300, όλοι εσείς που δίνετε συνεχώς αγώνες, χρόνια τώρα, υπό τον αρχηγό μας, ο οποίος μαζί με τους συναγωνιστές μας βρίσκονται παντελώς άδικα στα κελιά της τιμής. Κάτω τα χέρια από τη Χρυσή Αυγή! Στα κελιά, φυλακισμένοι πίσω από σίδερα, τα οποία όμως βράζουν και είναι έτοιμα να λυγίσουν από το ηθικό το οποίο διαθέτουν και ο αρχηγός και οι βουλευτές και οι λοιποί συναγωνιστές και συναγωνίστριες εδώ και 10 μήνες. Σε αντίθεση με αυτό το συχαμερό και τρισάθλιο και φαύλο παρακράτος, αυτό το παραδικαστικό κύκλωμα, αυτούς τους παρακρατικούς δημοσιογραφίσκους, όπως χθες, όχι χθες, πριν τις μέρες, μια ρηπαροφυλάδα είχε αφιερώσει μισή σελίδα στη Χρυσή Αυγή και έλεγε «Τέλειωσαν τα λεφτά και έχουν βγει και κάνουν οικονομική εξόρμηση για να επιβιώσουν. Δεν θα μπορέσουν να κάνουν συσίτια όχι μόνο για τους Έλληνες όπως έκαναν ηρωνικά, αλλά ενδεχομένως το επόμενο συσίτιο να το κάνουν για τα ίδια τα μέλη τους, αν μπορέσουν». Λοιπόν, δεν ήταν καλά πληροφορημένος ο αρθρογράφος αυτής της αηδίας, τρίτη το και γράψει. Εμείς μετά από δύο μέρες κάναμε δύο διανομές τροφίμων. Χιλιάδες Έλληνες πολίτες στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη για πολλωστή φορά ήρθαν και πήραν τρόφιμα για να μπορέσουν για να συντηρηθούν για ακόμα λίγες μέρες. Εμείς τουλάχιστον ταΐζουμε κάποιους ανθρώπους. Τους δώσαμε τρόφιμα. Την ίδια μέρα στη γιορτή της Δημοκρατίας, εντός εισαγωγικών, κάποιοι τους τάισαν Δημοκρατία. Και είχαμε και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας που υποτίθεται ότι είναι πρόεδρος όλων των Ελλήνων. Υποτίθεται ότι είναι πρόεδρος όλων των Ελλήνων και έριξε ένα οχετό λάσπης στη Χρυσή Αυγή και στους εκατοντάδες χιλιάδες υποστηρικτές της. Λαός, στράτος, εθνικισμός! Η διαφορά είναι η εξής. Ότι αυτό σε λίγο καιρό πάει σπίτι του και δεν θα το θυμάται κανένας. Ίσως να θυμούνται αυτές τις φωτογραφίες τότε στα χρόνια της βαρβάτης πασοκοκρατίας, όπου έκαναν μπάνιο τα διάφορα πασοκόσκυλα μαζί με κάποιες γυμνώστητες ξεδιάντροπες κυρίες, οι οποίες βέβαια είναι τώρα πολύ θυμισμένες και γνωστές. Ίσως γι' αυτό θα το θυμούνται και μόνο και τίποτε άλλο. Ή μάλλον θα το θυμούνται και κάτι άλλο. Γιατί ήταν και αυτός μετά από δεκαετίες που έκανε άρση του πολέμου με την Αλβανία χωρίς κανένα απολύτως αντάλλαγμα. Και βλέπουμε πια τι συμβαίνει τώρα στη Βόρειο Ήπειρο και στους σκλαβωμένους
Έλληνες της Βορείου Ηπείρου. Αντιθέτως, όλοι, όχι μόνο στην Ελλάδα πλέον, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο, ξέρουν τη Χρυσή Αυγή. Ξέρουν τον αρχηγό, ξέρουν όλους εσάς, σας έχουν δει παντού σε εκατοντάδες εκδηλώσεις, σε όλη την Ελλάδα, στην Αυστραλία, στην Αμερική και αλλού. Και ξαναπαντάμε σε αυτό το χαβαλέ που έγραψε τον άνθρωπο στην εφημερίδα, ότι ναι, κάνουμε οικονομική εξόρμηση και είναι όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά γίνεται όπου υπάρχουν Έλληνες και τα απόκριση είναι τεράστια. Αυτά να τα ξέρουνε. Και θα τα δουν τα αποτελέσματα όσον ούπο στις επόμενες εκλογές, όποτε και αν γίνουν αυτές. Διότι δεν πρόκειται να μας κάμψουν με κανένα απολύτως τρόπο. Εφάρμοσαν τα πάντα. Όπως και την τελευταία τους τακτική, η οποία είναι περίπου εφαρμόζεται 2 μήνες πριν από τις εκλογές και συνεχίζεται, της απόλυτης σιωπής. Φυλακίζεται βουλευτής και είναι 8η είδηση. Τόσο ξεφτυλισμένοι όλοι αυτοί που πήγαιναν προχθές στη γιορτή της Δημοκρατίας, ο ένας λες τον άλλον, για να πούνε τις μπαρούφες τους. Ας εξηγήσουνε στους χιλιάδες συμπολίτες μας που αυτοκτόνησαν, γιατί αυτοκτόνησαν. Γιατί η Δημοκρατία, αυτή την ψευτοδημοκρατία τους. Να το εξηγήσουνε στα εκατομμύρια των συμπολιτών μας. Να το εξηγήσουνε στα εκατομμύρια των ανέργων Ελλήνων. Των ανέργων Ελλήνων. Που φεύγουν κατά δεκάδες χιλιάδες στο εξωτερικό, μπας και μπορέσουν να βρουν ένα κομμάτι ψωμί. Να το εξηγήσουν σε όλους αυτούς που έχουν καταστραφεί και σε όλους αυτούς που καταστρέφονται μέρα με την ημέρα. Που κάποιοι τους υπόσχονται και τους λένε ότι είμαστε το μεγαλύτερο success story που έχει υπάρξει ποτέ στην ιστορία. Το βλέπουμε αυτό. Το βλέπετε και το βιώνετε εσείς και εκατομμύρια άλλοι Έλληνες. Αλλά η Χρυσή Αυγή ήταν, είναι και θα παραμείνει εδώ. Δεν πρόκειται να κάνει ούτε βήμα πίσω. Γιατί δεν το έχουν καταλάβει καθόλου αυτό, όλοι αυτοί που τηρούν σιγή ηχθείως, ενώ πέρσι είχε καμιά 200 κανάλια, φέτος δεν έχει κανένα, ένα εμφανίστηκε τώρα, ούτε τοπικό δεν εμφανίστηκε, έτσι νομίζουν ότι θα σταματήσουν τον κόσμο από το να μαθαίνει για τη Χρυσή Αυγή και η Χρυσή Αυγή να αυξάνει τους υποστηρικτές της. Χρυσή Αυγή δεν είναι ένα απλό κόμμα. Χρυσή Αυγή είναι πλέον ιδέα. Έχει ξεπεράσει το οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Και ό,τι και να κάνουν, και τους το έχουμε πει αυτό, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε με εμάς. Να μας φυλακίσετε, να μας δολοφονήσετε και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Το θέμα είναι ότι εμείς θα συνεχίσουμε δυνατά, θα συνεχίσουμε μόνο μπροστά, γιατί έτσι έχουμε μάθει. Και στο τέλος θα σας συντρίψουμε. Και στο τέλος θα σας τιμωρήσουμε. Όλους εσάς τους παραδικαστικούς, όλους εσάς τους διεφθαρμένους πολιτικούς, όλους εσάς τους μεγαλοεργολάβους που την χάνει να έχετε και οτιδήποτε άλλο κινείται σε αυτόν τον τόπο, να παίρνετε όλες τις δουλειές, να χειραγωγείτε τα πλήθη ή τουλάχιστον έτσι να νομίζετε, αλλά βλέπουμε ότι σιγά σιγά αρχίζουν και κλείνουν. Βλέπουμε το κανάλι του Μπόμπολα, έκοψε το βραδινό δελτίο, σιγά σιγά κόβει και τα υπόλοιπα, άντε σε λίγο να πάει και στην ευχή του Θεού να τελειώσει. Και να ξέρουν ότι ό,τι κομπίνες και να κάνουν όλοι αυτοί οι διεφθαρμένοι που πάνε να γλιτώσουν εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ από θαλασσοδάνεια που πήρανε μόλις τώρα πρόσφατα, όταν κανένας Έλληνας πολίτης δεν μπορεί να πάρει τίποτα απολύτως από καμία τράπεζα, ότι δεν θα επιτρέψουμε ούτε εντός ούτε εκτός κοινοβουλίου να κάνετε καμία κομπίνα, καμία λοβιτούρα. Επειδή ο Θεός βλέπει και δεν αγαπάει το άδικο, θα έρθει η ώρα όπου τα πάντα θα έρθουν στη σωστή τους βάση και όλα θα γίνουν όπως πρέπει. Αρκεί να είστε όπως είστε πάντοτε. Μαχητικοί, δυνατοί και ζωντανοί. Μέσα σε μια ψόφια κοινωνία από βάρβαρους, από εφιάλτες και από πουθενάδες. Ζήτω αρχηγός, ζήτω Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή!